Καλησπέρα, παιδε, συμμολίες στο Radio Gamer και σήμερα κάνουμε το review του Attack on Titan επεισόδιο 25. Το οποίο σημειώστε ότι είναι και το τελευταίο επεισόδιο για αυτό το season τη σειρά, έτσι. Το επεισόδιο λοιπόν μας ξεκινάει με τον Eren και την Annie να συνεχίζουν τη μάχη τους δρόμους της πόλης, προκαλώντας ένα σωρό καταστροφές και σκοτώνοντας πάρα πολύ κόσμο όσο πολεμάνε. Παρόλο που η Annie φαίνεται ότι έχει το πλεονέκτημα, ο Eren στο τέλος καταφέρνει και παίρνει το πάνω χέρι χάρη στην οργή του και το θυμό του. Όπως το είπε και ο Έρβιν στο διοικητή της αστυνομίας και το αναφέρει και ο Άρμιν μετά, για να μπορείς να νικήσεις ένα τέρας, πρέπει και εσύ ο ίδιος να γίνεις ένα τέρας και να αφήσεις κατά μέρος την ανθρωπιά σου. Φαίνεται ότι ο Έρεν κρατάει την ανθρώπινη λογική του αυτή τη φορά και σκεφτόμενος τα όσα έχει περάσει με την Άννη στο παρελθόν, κατάλαβε ότι η κοπέλα πάντα του έλεγε ψέματα. Και από ό,τι φαίνεται το κατάλαβε αυτό από τον τρόπο με τον οποίο πολεμούσε όταν εκπαιδευόντουσαν. Δηλαδή, πώς να το πω. Ένα άτομο που πολεμάει τόσο καλά και τόσο δυνατά δεν είναι δυνατόν να φαίνεται σαν να μην τον ενδιαφέρει τίποτα. Στάνταρ πρέπει να έχει κάποιο σκοπό για να χρησιμοποιεί τη δύναμή της και από ό,τι φαίνεται η Άννη έχει κάποιες αιμονές σχετικά με τον πατέρα της, αλλά δεν βλέπουμε δυστυχώς πάρα πολλές λεπτομέρειες σχετικά με αυτό. Η Άννη εντωμεταξύ, ενώ φαίνεται για μια στιγμή ότι θα τα καταφέρει να ξεφύγει ενώ σκαρφαλώνει το τείχος, διότι ξέρετε σε κάποια φάση ξεφεύγει από τον Έρεν και πάει και σκαρφαλώνει το τείχος με τα χέρια της, η Μικάσα εμφανίζεται από το πουθενά, της κόβει τα δάχτυλα στα χέρια και την ρίχνει κάτω στο έδαφος ενώ την κοιτάει κατάπλατα και της λέει «Άννη, πέσε κάτω μπορεί» ή κάπως έτσι. Οπότε εδώ θα πρέπει να πούμε ότι με αυτόν τον τρόπο η Μικάσα παίρνει και την εκδίκησή της μετά τα διάφορα γεγονότα που έγιναν στο δάσος, αν θυμάστε. Αφού η Άννη πέφτει στο έδαφος, ο Έρεν αποτελείωνε την Άννη κάνοντας της μεγάλη ζημιά και αποκαλύπτοντας το ανθρώπινο της σώμα. Αλλά τη στιγμή όμως που πάει να τη συνθλίψει και να διαλύσει και το ανθρώπινο της σώμα, βλέπει δάκρυα στα μάτια της και αυτόματα ο Έρεν σταματάει κάθε επίθεση. Αυτό δίνει ευκαιρία στην Άννη να κλείσει σε ένα άθραυστο κρίσταλο και έτσι να προστατεύσει τον εαυτό της από τυχόν ανακρίσεις που θα τις έκαναν μετά. Τη στιγμή μάλιστα που φαίνεται ότι πάει να κάνει και στον Έρεν το ίδιο ή να του κάνει κάτι παρόμοιο ή να του κάνει και κάποια ζημιά, ο Λέβι εμφανίζεται από το πουθενά και τον σώζει, αν και μου κάνει εντύπωση ρε παιδιά, γιατί αν θυμάστε στο προηγούμενο το επεισόδιο, βλέπουμε ότι είναι ακόμα πληγωμένος και μου κάνει εντύπωση που τον βλέπουμε ας πούμε σηκωμένο και να βγαίνει και να σώζει και τον Έρεν σαν να μην σημαίνει τίποτα. Τέλος πάντων. Όλα τελειώνουν πάντως με τον Ζαν να φωνάζει θυμωμένα στην Άννη ενώ είναι στο κρυστάλλο μέσα και να το χτυπάει μανιασμένα, επειδή ακόμα και τώρα φαίνεται ότι η Άννη δεν θέλει να δώσει στους φίλους καμία εξήγηση, αν και θα έπρεπε κανονικά. Και όλοι τους αναρωτιούνται εάν πέτυχαν κάτι με όλα αυτά και με όλες τις καταστροφές τις οποίες συνέβησαν, έτσι. Όπως όμως ο Έρβιν εξηγεί κατά τη διάρκεια της ανάκρισής του, ενώ δεν αρνείται ότι υπέστηκαν μεγάλες απώλειες και ότι έγιναν πάρα πολύ μεγάλες καταστροφές, έτσι, πιστεύει ότι με όλα αυτά απέτρεψαν ακόμα μεγαλύτερες καταστροφές και καινούργιες εισβολές από τους Τιτάνες. Και φαίνεται να δίνει έμφαση στο ότι με τον Έρεν στο πλευρό τους μπορούν και εκείνοι πλέον να περάσουν στην επίθεση και να μην είναι συνέχεια σε αμυντική θέση. Οπότε και ο Έρβιν και ο Έρεν και όλοι οι υπόλοιποι απαλλάχτηκαν από όλες τις κατηγορίες. Τώρα, όσον αφορά για τον Έρεν, έχει δίπλα του τη Μικάσα στο πλάι του όπως πάντα και τον φροντίζει φυσικά. Και επιτέλους, ίσως να βλέπουμε κάποιες ιδηλιακές στιγμές μεταξύ τους, παρόλο που ο Ζαν σκυλιάζει όταν βγαίνει από το δωμάτιό τους. Τον λυπήθηκα εκείνη τη στιγμή, θα πρέπει να σας πω, γιατί είναι καλό παιδί στην τελική ανάλυση και είχε πάρα πολύ καλό character development σε όλη τη διάρκεια της σειράς, παρόλο που δεν το πίστευα στο τέλος, έτσι. Και στο τέλος θα λέγει κανείς ότι τα πράγματα επανέρχονται στο φυσιολογικό τους, εκτός από το σημείο που μετά τα credits όπου βλέπουμε τη μορφή ενός Τιτάνα να εμφανίζεται μέσα από μία αργομή στο τείχος που προκάλεσε η Άννη, ωραία. Το οποίο προφανώς μας λέει ότι θα υπάρξει και δεύτερο season. Δόξα τω Θεώ. Λοιπόν, το επεισόδιο ήταν εξαιρετικό και πιστεύω ότι έκλεισε τη σειρά με τον καλύτερο τρόπο, παρόλο που είχα ανησυχίες στο προηγούμενο το επεισόδιο. Τα κομμάτια τα οποία με αποζημίωσαν παραπάνω ήταν η μάχη του Έρεν και της Άννη, η οποία ήταν ένας χήμαρος δράσης από την αρχή ως το τέλος, με απίστευτα καλό animation και έδειξε επιτέλους ότι ο Έρεν μπορεί να είναι ασταμάτητος και ανελαίτος όταν το θέλει, έτσι. Φαίνεται όμως ότι και πάλι ότι δεν χάνει την ανθρωπιά του, καθώς όταν βλέπει την ανθρώπινη μορφή της Άννη με δάκρυα στα μάτια, σταματάει την ανελαίτη την οργή του. Και συμφωνώ με την αποφασή του, γιατί και εγώ ρε παιδιά για κάποιο λόγο τη λυπήθηκα την Άννη όταν την είδα με δάκρυα στα μάτια, παρόλο που σκότωσε τόσο πολύ κόσμο. Όμως το καλύτερο απ' όλα ήταν η Μικάσα όταν έκοψε τα δάχτυλα της Άννη, έτσι. Προσγειώθηκε στο πρόσωπο της Άννη και την κοιτούσε κατάματα και της έλεγε «Πέσε Άννη». Και η Μικάσα, παρόλο που ήθελε να την σκοτώσει την Άννη εξ αρχής, και αυτή μου φάνηκε λίγο λυπημένη όταν την κοιτούσε την Άννη να πέφτει. Μπορεί να ήταν και η ιδέα μου, αλλά ίσως και εκείνη να ένιωθε κάτι για την Άννη, δεν νομίζω βέβαια, αλλά τέλος πάντων. Ο Έρβιν επίσης ήταν και αυτός όλα τα λεφτά με την αποφασιστικότητά του μπροστά στο διοικητή της αστυνομίας και κατά την ανακρισή του, πιστεύοντας πάντα ότι δεν πρόκειται να νικήσουν τον πόλεμο αυτό χωρίς μεγάλες απώλειες, έτσι, και πάρα πολλές θυσίες. Και τελικά καταφέρνει και πείθει τους ανωτέρους του γι' αυτό. Και πραγματικά για να πετύχεις νίκες στη ζωή σου πρέπει να θυσιάσεις και πάρα πολλά πράγματα επίσης. Υπήρχε ένα μικρό love interest μεταξύ Έρεν και Μικάσα, αλλά ήταν κάτι το πολύ σύντομο και φάνηκε κυρίως να βγαίνει από την πλευρά της Μικάσα για άλλη μια φορά.
Δεν θέλει ο Έρεν να πεθάνει ή να πάθει κάποιο κακό με οποιοδήποτε κόστος και είναι διαθετημένη να τον προστατεύσει ως το τέλος. Αυτό ίσως να είναι και η μοναδική της αδυναμία, πιστεύω, παρόλη τη δύναμη που δίνει στις διάφορες μάχες. Απλά εύχομαι ο Έρεν κάποτε, κάποια στιγμή, να οριμάσει λίγο περισσότερο σαν χαρακτήρας και να προστέψει αυτό στη Μικάσα λίγο περισσότερο. Γιατί τη κοπέλα τη αξίζει, ρε παιδιά, και με το παραπάνω, έτσι. Όσον αφορά τώρα για τη σκηνή που βλέπουμε μετά τους τίτλους τέλους, με τον Τιτάνα που βλέπουμε μέσα στο τείχος, πραγματικά δεν περίμενα να το δω αυτό από τώρα στο άνιμε, αλλά Στάνταρ μας ετοιμάζει για δεύτερο season και μας λέει ότι υπάρχουν πολύ περισσότερα μυστήρια από όσα νομίζαμε στο Attack on Titan. Και αυτά, παιδιά, αυτό ήταν ουσιαστικά το review μου για το Attack on Titan αυτής της εβδομάδας, το τελευταίο μου review για το Attack on Titan. Ως reviewer είναι η πρώτη σειρά που ολοκληρώνω. Και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Ταυτόχρονα όμως στεναχωριέμαι που η σειρά τελειώνει, γιατί πιστεύω ότι ήταν μία από τις καλύτερες σειρές του 2013 και πιστεύω ότι ήταν και από τις μοναδικές της εβδομαδιαίες σειρές που μας αποσμίωναν τόσο πολύ κάθε εβδομάδα με κάθε επεισόδιο. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους που με ακολουθήσετε σε αυτό το ταξίδι, όλους αυτούς τους μήνες. Ευχαριστώ όλους που με ακολουθούν στο Facebook και στο Google+, όλους που με ακολουθούν και στο YouTube, για όλα σας τα σχόλια και τα θετικά και τα αρνητικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξη και τους Έλληνες τους subscribers και τους ξένους τους subscribers επίσης. Θα κάνω ό,τι μπορώ για να συνεχίσω να σας δίνω το content το οποίο σας δίνω και στο μέλλον. Ξέρω ότι πολλές φορές μπορεί να καθυστερώ ή να μην τα καταφέρνω και λίγο χρόνο, αλλά κάθε εβδομάδα, πιστέψτε με, ρίχνω παλαβή δουλειά στο κανάλι μου για να σας δίνω όσο περισσότερο content γίνεται και θα συνεχίσω έτσι. Ελπίζω να μπορέσω και να συνεχίσω έτσι, αλλά όπως και να έχει, τα reviews μου θα συνεχίζουν κανονικά, γιατί παίρνω πάρα πολύ μεγάλη ανταπόκριση και από το YouTube και από το Google Plus σχετικά με αυτά και παίρνω πάρα πολύ καλά σχόλια, πάρα πολλές ευχαριστίες και ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα συνεχίσω έτσι. Και αυτά, παιδες, αυτό ήταν το τελευταίο μου review του Attack on Titan. Ευχαριστώ πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε και πάλι ευχαριστώ για όλη την υποστήριξη. Είστε καταπληκτικοί όλοι σας. Ελπίζω να περνάτε καλά, να περάσετε καλά σήμερα ό,τι και να κάνετε. Εύχομαι καλή εβδομάδα και θα πούμε στο επόμενο μου το review. Να είστε πάντα καλά. Γεια σας.